ψυχή σου? Η ψυχή μου, υπάρχει και ψυχή? Α, ναι, κάτι άκουσα, γιατί μου έλεγε την ψυχή μου, λέει, και έκανε τρισάγιο τις ψυχές. Τι είναι η ψυχή? Μήπως η ψυχή είναι οι αναθυμιάσεις του σώματος? Μήπως η ψυχή είναι μία πλάνη που δημιούργησαν η ιερατική τάξη και οι άλλοι απατεώνες για να μας φοβίζουν με ένα μεταθάνατο μέλλον το οποίο δεν θα έρθει ποτέ και να μας εξουσιάζουν τώρα σε αυτή τη γη? Από τον άλλο θα μάθεις ποια είναι η ψυχή σου. Δεν τη βλέπεις μέσα σου. Όχι, να κοιτάζω και βλέπω το κορμί μου, τα 180 κιλά μου. Δεν είναι αυτή η ψυχή σου. Πώς θα το δεις? Δεν έχεις αυτογνωσία. Καιρός είναι να πλύνεις τα μάτια του νους, να αρχίσεις να βλέπεις. Να αρχίσεις να ασχολείσαι με την αυτοαναφορά στην ύπαρξή σου. Θα δεις ότι εκεί υπάρχει κάτι το οποίο δεν είναι από χώμα φτιαγμένο. Ο άνθρωπος, όταν τον κοιτάζεις όπως τον κοιτάζει και το ζώο, φαίνεται να είναι ένα μέρος του σύμπαντος κόσμου. Ένα κομμάτι, ένα μικρό ζωάκι δίπολο, άπτερο, το οποίο περιφέρεται στη γη. Αλλά ο άνθρωπος δεν είναι μέρος του κόσμου τούτου. Ο άνθρωπος είναι μεγαλύτερος από τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος, η ύλη, δεν έχει αυτή την αυτοαναφορά, αυτή την επίγνωση της υπάρξεως, αυτή τη γνώση του Θεού. Ο άνθρωπος είναι μεγαλύτερος από τον κόσμο. Και δεν υπάρχει στον κόσμο αντάλλαγμα για την ψυχή του ανθρώπου. Δίνεις λίρες, παίρνεις χωράφι. Δίνεις χωράφι, παντρεύεις κορίτσι. Δίνεις χωράφι και παίρνεις εργοστάσιο. Ο κόσμος έχει ισοτιμίες και ανταλλάγματα. Ποια είναι η ισοτιμία της ψυχής? Ποιο είναι το αντάλλαγμα? Πόσο πάει σήμερα η ψυχή? Δεν υπάρχει μέσα στον κόσμο αντάλλαγμα για την ψυχή του ανθρώπου. Αυτό ναι, το ξανάκουσα μια φορά, αλλά ξέρεις, δεν με συμβαίνει. Ούτε πρόκειται να κάνω τίποτε να εναρμονίσω το βίο μου με αυτήν την σοφότατη αποκάλυψη που μου κάνει αυτό σήμερα. Τι καροφελήσει άνθρωπο αν κερδίσει τον κόσμο όλο? Κέρδισες τον κόσμο όλο. Δεν το βαριέσαι? Πάρε όλα τα πλούτη που είχε ο Κρίστος. Όλες τις απολαύσεις του Σαρδαλάπα. Δεν το βαρέθηκες? Είσαι εξαφιωμένος. Το βαρέθηκες? Σε έχει αγγίξει η αυτογνωσία. Κατάλαβες το μεγαλείο της ψυχής σου. Ότι δεν πρόκειται να χωρεστεί η ψυχή, να χορτάσει, να φτάσει τη δυσμονή απολαμβάνοντας τον κόσμο. Είσαι φτιαγμένος να χωρέσεις μέσα στον Θεό. Και ο Θεός δεν χωρά στον κόσμο, είναι μεγαλύτερος στον κόσμο. Στην ψυχή σου χωράει, στο σώμα σου χωράει. Στον κόσμο δεν χωράει. Γι' αυτό είσαι μεγαλύτερος από τον κόσμο. Το σύμπαν είναι ο μικρόκοσμος, ο άνθρωπος είναι ο μακρόκοσμος, ο μέγας κόσμος. Αλλά δεν θέλεις το Ευαγγέλιο. Δεν θέλεις να σταυρώσεις τη ζωή σου, τα πάθη σου. Άκουσε. Άκουσε τι κληρονομία ετοιμάζει για τον εαυτό σου. Ως γάρ, αν εκπληρεσχυνθεί με και τους εμούς λόγους, όποιος εντραπεί, νιώσει ντροπή για μένα και τους λόγους αυτούς που σας λέω, και ντραπεί να ζήσει σαν χριστιανός εν τη γενεά ταύτη τη Μιχαλίδη και αμαρτωλό. Ντρέπομαι τον κόσμο αυτόν, τον οποίον κόσμο, πώς τον ονομάζει, γενεά, Μιχαλίδα και αμαρτωλό. Η αδιάντροπη παραδάει τον άντρα της και τρέχει με άλλον να ζήσει. Να ζήσει όπως φαντάζεται και θέλει. Η γενεά αυτή των ανθρώπων είναι Μιχαλής. Μιχεύει. Αφήνει τον άντρα της στο Θεό και τρέχει πίσω από τα δαιμόνια.
Τρέχει πίσω από τη δόξα, τρέχει πίσω από το χρηματιστήριο, τρέχει πίσω από τη δικιά του έρευνα, τρέχει. Παντρεύεται, άφησε τον πρίγκιπα, άφησε τον βασιλιά και τρέχει όχι τον ζητιάνο, με τον κλέφτη, με τον άσο. Ντρέπεσαι να ζεις σαν χριστιανός γιατί φοβάσαι την κριτική αυτής της γενιάς της Μιχαλίδος? Πέτρε, μ' ακούς? Ντρέπεσαι την παιδίσκη, Πέτρε? Ντρέπεσαι να πεις ότι είσαι μαθητής μου? Θα επεσχυνθώ κι εγώ να σε ομολογήσω ενώπιον του Πατρός μου. Όταν ο Υιός του Θεού έρθει εν τη δόξη αυτού, θα έρθω, όχι όπως σήμερα που με βλέπει ο κόσμος ότι είναι Θεός, θα έρθω με την δόξα που είχα πριν φτιάξω τον κόσμο. Θα έρθω. Αλλά τότε, εσένα που με τράπηκες, δεν θα πω στον πατέρα μου ότι είσαι αδερφός μου. Δεν θα μπορέσω κι εγώ να πω είναι σάρξ εκ της αρκός μου αυτός. Πάρ' τον στην κληρονομία της βασιλείας σου, πατέρα μου. Γιατί εσύ με ντρέπεσαι μετά. Η ντροπή, η εσχήνη που νιώθεις εσύ να ζήσεις σαν χριστιανός, με εμποδίζει. Όσο και αν σ' αγαπώ, όσο και αν σταυρώθηκα για σένα, με εμποδίζει. Και θα σου πω, ουκ είδα ημάς. Δεν σας ξέρω. Απόστητε απ' εμού πάντες οι εργαζόμενοι την αδικία. Είσαι εργάτης της αδικίας, όχι του Ευαγγελίου. Άρα απόστησε από μένα, φύγε. Εσύ δούλεψες στον κόσμο. Πήγαινε εκεί που πάει ο κόσμος. Και ο κόσμος πάει να κληρονομήσει μια κληρονομιά που δεν φτιάχτηκε για τον άνθρωπο. Ο κόσμος πάει να κληρονομήσει την κόλαση που φτιάχτηκε για τον Σατανά. Εκείνος όμως σταυρώσει τον εαυτό του και να ακολουθήσει, εκείνος θα ακούσει τις ερκταίες φωνές. Δεν φταίει η ευλογημένη του Πατρός μου. Ανάστα ψυχή μου, τι καθέλεις. Ξύπνα ψυχή μου, γιατί κοιμάσαι. Ανάλαβε την δεσποτεία σου. Γίνε δεσπότης πάνω στο σώμα σου. Ανάλαβε την εξουσία σου, ψυχή μου. Εξουσίασε και κυριάρχησε στη ζωή σου. Μην αφήνεις τον ένα και τον άλλο να σε σέρνει για το τι θα κάνεις και πώς θα φας τον χρόνο σου. Ανάστα ψυχή μου. Τελείωνε το έργο σου. Για να εισέλθεις στον υφώνα του Χριστού, όπου η λαμπρότηση των Αγίων και των Αγγέλων και όπου η κληρονομία του Πατρός ετοιμασμένη από καταβολής κόσμου για σένα. Ανάστα ψυχή μου, τι καθέφτεις. Αμήν γέννητο.